πάμε σε μια περιοχή που την αγαπάμε ιδιαίτερα. Και η Κρήτη TV, και η Κρήτη Σήμερα, και όλος ο Όμιλος. Είναι το ακριτικό Καστελόριζο. Βέβαια, το οποίο βέβαια έχει φορέσει κατά κάποιο τρόπο τα γιορτινά του. Οι άνθρωποι εκεί φυλάσσουν θερμοπύλες. Πάντα, πάντα. Και τους αγαπάμε για πολλούς λόγους. Είναι ο Στράτος ο Αμύγδαλος, αντιδήμαρχος στο Καστελόριζο. Να τον ευχαριστήσουμε για ακόμα μία φορά. Την καλησπέρα μας. Καλησπέρα από το Καστελόριζο. Ευχαριστώ πολύ για τα καλά σας λόγια. Και για απόδειξη, βρέχει και καταρακτοδός. Είμαι κάτω από ένα μπαλκόνι, προστατεύομαι. Αρχή έτσι να δείτε λίγο από το Καστελόριζο. Η αλήθεια είναι αυτό που είπα, ότι έχουμε αδυναμία στο Καστελόριζο, αλλά και το Καστελόριζο έχει αδυναμία στην Κρήτη TV. Αμοιβαία τα αισθήματα, έτσι. Θα προσπαθήσουμε, βέβαια, αμοιβαία τα αισθήματα. Είναι δύσκολες καιρικές συνθήκες. Δύσκολες καιρικές συνθήκες. Ξέρεις, βρέχει. Η κακοκαιρία που μας ήλθε από Ιταλία γενικά επηρέασε τα Χανιά. Πέρασε γρήγορα από Ηράκλειο Ρέθυμνο, έχει πάει προς Καστελόριζο. Και συνεχίζει, έτσι. Σωστά, κύριε Αμύγδαλε. Ακριβώς. Έτσι, έτσι. Είναι, αυτή τη στιγμή είναι πάρα πολύ άσχημος ο καιρός. Καθαρά έτσι χειμωνιάτικος. Άνθρωπος αυτή τη στιγμή δεν κυκλοφορεί κάτω. Είναι πάρα πολύ έντονη έτσι, η βροχή καταρακτώδης και πολύ έτσι, φρέσκος ο καιρός που λέμε. Βγαίνει έξω στην στο παραλιακό μέτωπο. Περνάμε πλέον από το πίσω δρόμο που λέμε. Χειμερινό. Βλέπουμε το καραβάκι. Χρόνια από πολλά πίσω. Και για τη γιορτή του χτες. Και λίγο ζωντανά χρόνια πολλά. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Υγεία και πάντα επιτυχία. Ευχαριστώ πολύ. Με τιμήσατε και με ιδιωτικό μήνυμα. Να είστε καλά. Έτσι. Από πίσω έτσι. Βλέπουμε το καράβι του Χριστουγεννιάτικο. Είναι ένα καράβι το οποίο τα τελευταία χρόνια το τοποθετούμε κάτω στο λιμάνι, δηλαδή γύρω-γύρω θάλασσα είναι μια μικρή έτσι, κατασκευή που έχει γίνει. Και βέβαια όλοι οι δρόμοι και στους πισοδρόμους και τα σπίτια ο καθένας έχει στολίσει. Είμαστε σε πολύ γιορτινή ατμόσφαιρα. Είναι πολύ όμορφο. Αυτή τη στιγμή οι μόνιμοι κάτοικοι στο Καστελόριζο, πώς είναι ο αριθμός τους? Εμείς τώρα αυτή τη στιγμή είμαστε περίπου 300, 280-300. Κάναμε και την τελευταία τρίτη δόση, την αναμνηστική, όπως την ονομάζουμε. Ναι. Ένα πολύ μεγάλο μέρος πάλι του πληθυσμού. Αισθανόμαστε αυτή την ασφάλεια ενώ χειμώνα, γιατί πάντα ξέρετε, θέματα έτσι υγείας αισθανόμαστε κάπως μειονεκτικά. Δεν υπάρχουν οι απαραίτητες δομές, οπότε γινόμαστε και γιατροί του εαυτού μας από ένα σημείο και μετά. Κάποιο κρούσμα έχει καταγραφεί? Τελευταία φορά, μάλλον, μου καταγράφηκε κρούσμα, πότε το ήταν? Τελευταίο. Τι να σας πω, έχουμε ξεχάσει τελευταίο το τετράμινο έτσι, και κάποια 3-4 τα οποία γρήγορα εκμηλατήθηκαν, απομονώθηκαν, χωρίς βέβαια έτσι, έντονα συμπτώματα. Αλλά τώρα το τελευταίο τρίμηνο δεν υπάρχει κάτι. Είμαστε πολύ έτσι. Εντάξει. Πώς είναι η ζωή έτσι, το χειμώνα στο ακριτικό Καστελόριζο? Το καλοκαίρι έχουμε κίνηση, τουρισμός. Ο χειμώνας πώς περνάει στο Καστελόριζο? Ο χειμώνας είναι δύσκολος, όπως ας πούμε στα περισσότερα έτσι, ακριτικά μέρη. Και εμείς εδώ ένας λόγος παραπάνω. Βέβαια, έχει φτιάξει συγκοινωνία. Έχουμε 5 φορές προσέγγιση με πλοίο από τη Ρόδο, 3 φορές από τη Ρόδο και άλλες 2 από τον Πειραιά. Με 3 φορές την εβδομάδα αεροπλάνο. Από εκεί και έπειτα, ο κόσμος δουλεύει όπως τα περισσότερα μέρη τουρισμός το καλοκαίρι και προσπαθεί αυτό το διάστημα. Τώρα, αυτό τώρα μέχρι τουλάχιστον τον Μάρτιο είναι μια νεκρή περίοδος, μια προετοιμασία για την επόμενη σεζόν, ξεκούραση. Αυτά. Εκεί με τους γείτονες πώς πάνε τα πράγματα? Θέλω να πω ότι υπάρχει ησυχία. Το προηγούμενο διάστημα, δηλαδή τον τελευταίο χρόνο, τουλάχιστον από τα τελευταία γεγονότα που είχαμε το πέρσι. Και έχει να κάνει όμως ότι δεν εφησυχάζουμε. Η προσπάθεια για ένα Καστελόριζο πιο αμυντικά δυνατό και όχι ευάλωτο συνεχίζεται. Η σκέψη όλων είναι στο Καστελόριζο, το αναγνωρίζουμε και τους ευχαριστούμε και βλέπουμε ότι η κατάσταση είναι πολύ ήρεμη. Και έχει και πολλούς στρατιώτες από την Κρήτη εκεί στην περιοχή, διαχρονικά ο τόπος αυτός. Σίγουρα, σίγουρα. Πολλοί διαλέγουν το να έρθουν και εδώ από το να πάνε σε κάποιο άλλο σημείο, επειδή είμαστε και πιο κοντά, ας πούμε, είναι πιο κοντά στα σπίτια τους. Υπάρχει καθημερινή συγκοινωνία από τη Ρόδο προς την Κρήτη. Ναι. Οπότε με ένα δρομολόγιο μπορούν και την ίδια μέρα, ας πούμε, να φτάσουν. Μάλιστα. Βέβαια και χειμερινός προορισμός. Κάποιος που θέλει να ξεκουραστεί. Βέβαια. Να πάει σε έναν τόπο να ηρεμήσει για ένα-δύο μέρες. Το Καστελόριζο ενδείκνυται? Κάποιοι έρχονται, αλλά πρέπει να ξέρεις ακριβώς τι είναι το Καστελόριζο για τις δυσκολίες τους. Δηλαδή την προηγούμενη εβδομάδα ένα γκρουπ μηχανικών για μια εκκλησία που ανακαινήσεται μεγάλη, τον Άγιο Γεώργιο που έχουμε, ήρθε για ένα απόγευμα και έμεινε 4 μέρες.
είναι δύσκολη κατάσταση, θέλει λίγο διαχείριση. Θέλει λίγο διαχείριση. Να δεις από πριν τους καιρούς, γιατί πολύ εύκολα, ναι, πολύ εύκολα μπορεί να αποκλειστείς. Μάλιστα, μάλιστα. Το μήνυμά σας στους κριτικούς και με αυτό να κλείσουμε, αντιδήμαρχε. Το μήνυμα ότι εμείς συνεχίζουμε τον αγώνα, θέλουμε ένα Καστελόριζο στο μέλλον ακόμα πιο χαμογελαστό, πιο αισιόδοξο. Ευχαριστούμε, θέλουμε να στείλουμε τους χαιρετισμούς μας στους φίλους μας στην Κρήτη. Σας ευχαριστώ και εσάς για την κάθε φορά αυτή η επικοινωνία που μπορούμε να πούμε και εμείς το τι σκεφτόμαστε και να πούμε και σε εσάς. Υποχρέωσή μας, υποχρέωσή μας, κύριε Αμίγδαλε. Νομίζω ότι γίνεται μια προσπάθεια που μόνο τα καλά, ας πούμε, έχουμε να βλέπουμε από τώρα και στο εξής. Τι να πούμε, να σας ευχαριστήσουμε πολύ με το καλό να τα ξαναπούμε πάλι. Ευχαριστώ και εγώ. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ και εγώ επίσης. Αυτή είναι η όμορφη, αυθεντική ελληνική εικόνα του Καστελορίζου με τους ξεχωριστούς ανθρώπους όπως ο κύριος Αμίγδαλος, ο αυτοδιοικητικός. Που ξέρουν να ξεπερνάνε τις δυσκολίες. Και κρατούν ψηλά τη σημαία της χώρας μας. Είναι μία εκεί με τους γείτονες. Απρόβλεπτος ο γείτονας. Καλή υπομονή, τι να πούμε. Δύναμη.